Εγώ θέλω από εσάς, επειδή δεσμεύεστε και προεκλογικά, μια πιο καθαρή απάντηση. Θα αυξήσετε το ΦΠΑ ή θα τον αφήσετε όπως είναι? Επειδή θέλετε καθαρές απαντήσεις, να ξέρετε ότι δεν είναι στις προθέσεις μου. Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση. Να μας ευχαριστείτε που η αύξηση του ΦΠΑ θα είναι μόνο 2 μοναδούλες. Για φανταστείτε να τον αυξάναμε περισσότερο. Χάρη μας χρωστάτε. Άλλωστε μην ξεχνάτε, εσείς μας ψηφίσατε. Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση. Αγαπητοί Έλληνες, την κάνατε. Το ΦΠΑ θα τον αυξήσουμε που να χτυπάτε τον κόλο σας κάτω. Τις 2 μοναδούλες θα τις φάτε στη μάπα. Συγγνώμη για το απρεπές ύφος, αλλά αυτό σας ταιριάζει.